Γεια σας και καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Είναι περίπου βασικά 11 παρατέταρτο. Καλό βράδυ. Και σήμερα είναι Κυριακή και αύριο Δευτέρα αργίας. Αργίας. Δηλαδή έχουν παρελάσεις και άλλα τέτοια. Δεν έχουμε σχολείο δηλαδή αύριο. Ναι, και ο Φύζης εκεί κάτω της έχει ρημάξει. Ρημάχτηκαν. Βασικά γιατί καθόμαστε στο top. Εγώ λέω να πάμε mid. Έστω. Εντάξει, πάμε mid. Βασικά πρέπει να εξαϊλώσουμε το Fizz που έχει 15-1. Ο Χριστός. Εξαϊλώσουμε. Τι σημαίνει εξαϊλώσουμε? Πάντως ότι και να σημαίνει. Ω! Παρέα. Όχι ρε γαμώτο. Γαμώτος. Θα μας έρθει κανένα Φύζ τώρα. Α! Ο Fizz! Εσένα θα βαρέσει πρώτο. Πώς το ήξερα? Έτσι εμένα θα βαρούσε που είχα και ulti. Γαμώτο. Sorry. Απλά δεν μπορείς να τα βάζεις. Όχι είδε το σκορ σου. 6-6-6. Oh. The number of the beast. Κosky. Κακό. Όλοι ξέρουμε τι σημαίνει αυτό, Σημαίνει ότι σ' άρεσε. Δεν μπορείς να βάλεις σε μένα ένα καλό σκορ. Όχι, εντωμεταξύ δες λίγο. 6, 6, 6, 67. Λολ. Λολ. Ναι ρε, για ένα μίνιον ρε. Ω, τρέχω γρήγορα. Δεν τρέχει. Α! Είσαι απλά φέι. Τι έγινε? What the? Τι έγινε? Γιατί πέθανες? Γιατί πέθαναν όλοι? Just no way that can we win. He was a masterpiece. He rocks too hard because he's not a mortal. Θες να σου πάρουμε το red? Sorry. Και λέγω το sorry ενώ καλά πάτε πάλι μαλάκι. Εντάξει. Αν προλάβεις έχεις ένα red. Ναι καλά. Δεν το πρόλαβες. Για το critical μου είναι θεϊκό, άντε μια ώρα να κάνεις critical. Ξέρεις τι μπορούμε να πάμε και στο top να πάρουμε ένα free kill? Πάμε το πνέοντος. Πάμε! Πάμε! Free kill, free kill, free kill, free kill. Δεν μπορείς να με περάσεις. Είμαι πιο γρήγορος από σένα. Μη μας καταστρέψει το free kill. Ωραία, τώρα πάω. Minion. Δεν κάνω ignite τώρα γιατί θα το φας εσύ. Υποθέτω. Lol. Γαμώτος. Έκανες ignite έτσι. Όχι δεν έκανα. Κρίμα. Ρε πάλι ο Fizz. Ο Fizz είναι ασταμάτητος. Ο Fizz είναι φιζαρισμένος, όχι ασταμάτητος. Στο δρόμο πάω θα βρω το Fizz και θα πεθάνω. Α! Ο Γροσούζι! Ρε προσπαθήστε να το φάτε. Εντάξει. Προσπαθούμε. Πού πάει? Α, ώστε έτσι. Μπράβο. Shut down. Πάτε! Τώρα σώστε με. Ναι! Θα παίρνα triple kill άμα δεν... Ορίστε μωρέ, φοβόσαι το Fizz, τον Νουμπά. Τι είναι ο Fizz ρε? Που έχει... Θα πεθάνω! Α, εντάξει. 22-2. Σιγά το σκορ. Ακριβώς, είναι σκορ. Όχι ότι μπορεί να μας σκοτώσει άνετα. Έλα να πάρουμε τον Dragon. Dragon. Τι? Αυτή θα έρθει. Καλά και στο πόδι. Με λίγο. Πάμε να πάρουμε τον Δήμο. Τον Δήμο. Τον Δήμο. Λολ. Ο Δήμος φεύγει πολύ γρήγορα. Δήμο, κάτσε εδώ πέρα που είσαι. Πού το...
το ραπόρτ. Ωραία. Τώρα... θες βοήθεια με το... Ο Φιζ είναι εδώ πέρα και πιθανόν να μας σκοτώσει όλους με φρικτό τρόπο. Και γι' αυτό εγώ έφυγα. Το μπούς! Γαμώ την... Σε πήρε! Είσαι πόσο ηλίθιος μπορείς να είσαι. Είχε πολλά minion, έτσι. Πάρα πολλά μήνυμα. Ας πάει σας παρακαλώ κάποιος στο τόπο και ευχαριστώ πολύ. Εγώ δεν πάω για να σώσω την κατάσταση από τα minion. Πάω για να πάρω τον άχρηστο Graves. Ρε! Τι θες να Δεν κάνω? υπάρχει πιθανότητα να νικήσουμε βέβαια. Τι λέει ρε, Όχι, εγώ υπάρχει. Damage. Βλέπεις damage. Φυσικά θα νικήσουμε, υπάρχει μια πιθανότητα να νικήσουμε. Πιθανότητα της ομαδικής δουλειάς. Η πιθανότητα της ομαδικής δουλειάς σώζει καταστάσεις από χαμένα game. Ρε πάμε καμιά ώρα να πάρουμε τον Δράκο. Ή θα μας το πάρει και αυτό ο Φιζ. Έρχεσαι. What the... Σώστε με. Α, τώρα με έπιασε πονοκέφαλος. Πάρε τέτοιο ρε. Ποιο? Α, ναι, το Δράκο. Πέρασα μέσα από βράχο. Έλα μωρέ. Όχι. Τι είναι αυτός ο τέτοιος ο... πώς το λένε, α ναι, το ξέχασα. Μωρή, το ξέχασα. Ο Φιζ. Ναι, το Φιζ. Τι είναι αυτός ο Φιζ? Σιγά τι θα μας κάνει. Μπορεί να μας σκοτώσει, να μας τεμαχίσει, αλλά θα τον πάρουμε στο τέλος. Να ρωτήσω που πάτε. Θέλω κι εγώ να πάρει. Σου Graves. Μου τη δίνει. Ξέρεις τότε, έχει έρθει ο Φιζ. Γιατί βαράνε όλοι εμένα? Από τη στιγμή που δεν έχω μάνα, Θα πεθάνουμε. μας έχει πάρει 5 kill. Φυσικά έχεις. Θες να σου δώσω το δικό μου? Γιατί όλα χάρη σε μένα γίνονται. Θες να σου δώσω το δικό μου? Όχι ρε. Εντάξει, τώρα μπορείς να φύγεις. Και να πας μπει. Όπως όλοι οι καλοί άνθρωποι που θέλουν να ζήσουν. Φύγει από κοντά μου. Ρε τι είναι αυτός ο Φιζ, δηλαδή που λένε όλοι. Φοβάμαι το Το Φιζ. πήρα! Δεν υπάρχει πιθανότητα, θα πεθάνει. Έλα εντάξει. Έλα, όχι! Σε μείωσε. Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Σε εξαήλωσε, σε έκανε... Δες το σκορ μου και μετά μίλα. 9-7. Έχεις καλύτερο. Βασικά δεν έχεις. Ναι. Μην πατήσεις tab για να δεις. Κοιτάξτε δεξιά. Υπάρχει μια πιθανότητα να νικήσουμε έτσι πως θα βλέπω τελικά. Ναι, είμαστε 33-36. Αν πεθάνει ή βγει έξω ο Τίμο, μάλλον υπάρχει πιθανότητα. Ποιος Τίμο ρε? Ο Τίμο, φύγει. Ενώ μπερδεύομαι. Θυμάμαι πόσο πρωί είμαι εγώ με Τίμο και... Εγώ πάω στη Μιντάλη. Πάμε που σέρουμε εμείς εκεί πέρα. Όντως πρέπει να ψάρουμε από όλες τις μπριγιές. Πόσα ευρώ μου δίνεις για να σου δώσω 5 ευρώ? 2. Έκλεισε. Ακριβώς. Σου δίνω 5 ευρώ για να μου δώσεις 5 ευρώ.
Όλες τα πήρες. Ούτε ένα δεν πήρα. Αφού είμαι πολύ νταματζάς. Νταματζάς. Τι θέλεις να πω. Νταματζέρ. Όχι. Τέλος πάντων, πάρε αυτό το πράγμα τώρα. Τώρα φάω γρήγορα τα minion, πρέπει να πάμε γρήγορα να πουσάρουμε πριν μαζί ο Fizz, πάρ' το. Βασικά χαζομάρα κάνουμε που δεν είμαστε στο team fight νομίζω. Βασικά χαζομάρα κάνουμε τεράστια. Δεν κάνουμε χαζομάρα, παίρνουν kill και εμείς παίρνουμε towers, καλό είναι αυτό. Βάρα κι άλλο. Βάλα. Βάρα με γούστο. Βάρα πιο δυνατά. Έβαλα ulti. Πόσο πιο γρήγορα βάρας με ούλτι. Έρχονται όλοι μπει, φύγε, έλα. Φύγε. Ένα φάμε το φύση, ένα το φάμε. Εντάξει, έλα εδώ. Πόρα τώρα. Τι είπα. Φύγε. Αντίο, μελιτό. Ω, τι είμαι εδώ πέρα. Οκ, μ' αφήνει. Όχι, δεν μ' αφήνει. Έχετε κυνηγάει. Καλά, σε έχει φάει. Πάτα πρώτη μετά στα τερατάκια, δεν πειράζει. Τι έγινε. Τέλειο ήτανε. Όχι, δεν ήταν. Τουλάχιστον πουσάραμε πάρα πολύ στο bot. Top. Ναι. Πάμε να πουσάρουμε και στο bot. Φυσικά πρέπει να πουσάρουμε για να νικήσουμε. Τώρα στο top, επειδή δεν το προσέχουν πολύ. Σκάτω νιντάλι φύγει από το top. Βασικά και το mid μας. Ναι, το mid πρέπει να προσέξουμε. Λοιπόν, μόλις βγεις. Ρε φορμάμε πήγε. Τι λυθεί. Αμάν. Πού πάει. Άμα, ακριβώς αμά. Α, λαγκάρω απίστευτα. Πω, δεν γίνεται τίποτα χωρίς εμάς, ρε. Χωρίς εμάς πεθαίνουν όλοι. Εάν είναι δυνατόν. Πάμε! No! Σώπησα. Πάντως πήραμε το kill. Οκ, αφού έκανες flash. Εγώ πάντως πήρα τον Fizz. Όσο πρώτο κι αν είναι ο Fizz, απλά δεν μένει κάτι. Τι item έχει πάρει ο Fizz. Αυτά που δεν είπα στο τροπήρτη. Πάμε για πάρω. Ακούγε σαν ρομπότ. Ευχαριστώ. Α, τώρα σταμάτησε. Μην πουσάρεις το mid ρε, πάμε στο bot. Πάμε να πουσάρουμε στο bot. Όχι, έλα Baron. Τι να κάνω στο Baron. Καλά, πάντως στο bot θα διαλυθεί το tower. Ρε, θα πάμε Baron ή όχι. Τέλος πάντων. Wow. Εγώ σου είπα ότι θα διαλυθεί το tower. No Timo. Τον Τίμο, έλα. Το Fizz. Έτσι, Εδώ. Πάτα πρώτη πάνω μου. Το μπουστί. Έτσι, Είναι ρε φίλε. Κοίτα να δεις ρε. Κοίτα να δεις. Με πόσο έμεινε. Έμεινε με περίπου 10 live. Είναι αλήθεια.
Πρέπει να πας πιο κοντά. Α, Έλα! Οκ. τώρα πεθαίνεις. Και ξέρεις, η μόνη ευκαιρία σου είναι πώς έπεσες. Α, πάλι καλά που σε πήρε αυτός. Τώρα απλά το mid μας θα πεθάνει. Φυσικά όχι, βγαίνω εγώ και βγαίνουν και τα νέα μήνυμα βέβαια. Όχι, έχει πεθάνει το mid, δεν το συζητάω. Η Jinx είναι άχρηστη. Προστατεύστε το ηλίθιο τρελό χαζό πράγμα. Jinx. Πώς γράφεται αυτό το όνομα αυτήν, ρε? Τι? Jinx. Ναι. Τι? Καλά, δεν υπάρχει περίπτωση να ζήσει. Να βγάλω κάτι για χ, υποθέτω. Κάτι για Magic Resist. Magic Resist για από πού? Για από πού? Αστιάκι. Report. Τέτοια. Πώς λένε, ρε. Ξέχασε το όνομά της. Rapport. Ξέρεις ποιο είναι το μειονέκτημα όταν τους νικάμε? Είναι ότι θα είμαστε ίσοι με τον Τίμο κάποια μέρα. Ποιον Τίμο? Τον Φιλ. Άμα πια. 15, 10, 10. Είσαι κολλημένος με τον Τίμο. Εγώ πάω να πάρω το free kill εκεί στο bot. Και το mid δεν με νοιάζει να ψοφήσει, να πεθάνει, να πάθει κάτι. Έφραγμα. Τι λες να βγάλω τώρα? Λέω να βγάλεις την Ιντάλη. Πού νομίζει ότι πάει, δηλαδή? Πώς το έκανε αυτό? Ελάτε mid. Ετοιμαζόμαστε για team fight. Μαζόμαστε για κόλλο, αλλά δεν στο λέω. Απλά προσέξτε λίγο, προσέξτε από εκεί πέρα. Μίλ το πρόσεχε από κάτω. Τον είδα! Είδατε, έσωσα όλο το team από σίγουρη ενέδρα. Να, τώρα που φινταριστήκαμε λίγο, ο Φιζ δεν έχει καμία πιθανότητα. Έχει την τέτοια που μένει χρυσός. Αλλά ψόφισε. Θα ζεις γάμο του! Ρε Jinx, τι κάνει Jinx, ψοφάει. Κοίτα, καλά που έχουμε και αυτόν τον τέτοιον, τον Μπροά, τον Gakplan. Τον Μπροά. Για λίγο. Αυτός όλα μου έρχεται να το σκοτώσω. Αν ζούσω. Καλά, εσύ θα βγεις σε κάνα χρόνο. Εγώ. Εσύ, ποιος άλλος? Ρε παιδί μου, πρέπει να πουσάρουμε λίγο και στο mid. Κοίτα πόσους έχουμε πουσάρει. Καλά, αυτοί μας έχουν καταπουσάρει. Εγώ πάνω να πουσάρω. Έλα να πουσάρουμε το bot. Είναι η μόνη μας ελπίδα να νικήσουμε. Όπως και το αυτό. Πήγαινε που σάρετε. Εγώ πάω να πουσάρω. Γιατί δεν έρχεσαι και εσύ να πουσάρουμε λίγο πιο γρήγορα? Να μαζέψουμε και minion, έλα. Κοίτα εδώ damage. Εγώ πάω μπροστά για να μαζεύω και minion. Έλα και εσύ. Τι damage κάνω? Δεν ξέρω τι έτοιμο να βγάλω. Δες λίγο τα minion που έχω μαζέψει. Εγώ έχω μόνο 89 minion, σοβαρά. Έλεος. Δεν το είπα για αυτό το λόγο. Θα φάνε τα Ο minion. Φιζ! Πούντος! Την έκατσα. Πούντος ρε. Και μου τα βλέπω που πεθαίνω. Ρε, είχα μαζέψει αρκετά minion και μου τα σκότωσε ο Φιζ. Φιζ. Βεντέτα. Τον Φιζ πρέπει να το σκοτώνουμε. Πρέπει να το σκοτώνουμε, δηλαδή να πεθαίνει και να μην ξαναζεί. Πρέπει να πάρω κι εγώ live. Θα πάρω ένα...
Αυτό, ακριβώς πάρω ένα. Πάμε στο top. Πάμε στον bot. Πάμε στον bot. Πάμε στον bot. Bot, top, mid. Τα είπα όλα. Όχι, είπα. Ω, ψόξες. Τι σκατά! Πώς πήρε, ρε βλάκα. Τι στο μπούτσο γίνεται εδώ πέρα. Ακριβώς. Μυστήριο. Χρειαζόμαστε κάτι για magic resist. Ωραία. Ωραία, πάμε να την κόψουμε το hack τώρα. Κοιτά πόσο... Εσύ θα πεθάνεις. Hacker fish γράφει. Ρε, κάνω άπλετο. Τι πάει να πει άπλετο. Πρόσεχε, πέθανες. Ούλτι μου. Ρε, δεν μπαίνει και Λάκα. ούλτι. Ο Fizz είναι ο πιο... Άμα φινταριστεί, δηλαδή γίνεται τόσο άχρηστος. Κοίτα, είδες, με μία πρώτη. Ναι, θα δεις τι μου που θα πάρω μετά. Κοίτα, εάν είναι δυναμόν. Δεν είναι Το δυνατό. φώτο! Α, βρε καλή. Ναι, ναι, σιώδω! Πάρε κουάτρα. Κουάτρα ντεφ θα πάρεις εσύ. Τον Τίμο σοβαρά, Μπορείς. Έτσι, μπράβο. Το 5 kill, ρε. Το Graves, Fuck yeah! Πήγαινε, πρόλαβε τον Graves. Έρθει τώρα σε λίγο. Τι. Ναι, βρε, πέντα. Μουοχοχοχο. Πόσο κακή παίζει να είναι η αντίπαλη. Περίμενε και εμένα. Στη δεξί κάνω του κόσμου τον damage. 249. Τι. Κοίτα εδώ, ρε. Είσαι! Με ένα χιτάκι παίρνω όλα τα μην. Όλα δηλαδή. Θες να σε αφήσω να πάρεις έναν επίσημο πέντα. Με ένα χιτάκι. Πούστη! Πού να το φανταστώ με ένα χιτάκι. Πάμε να πάρουμε εμείς τον τέτοιο τον Baron. Γιατί οι άλλοι είναι άχρηστοι. Ορίστε. Το damage που κάνω εγώ 300 κάτι και κάτι 150. Κοίτα πόσο γρήγορα τον πήραμε. Μόνο οι τρεις μας. Και εγώ έπαιξα πολύ σημαντικό ρόλο. Έλα να τον πάρουμε τώρα! Ένα το... Στον περιμένουμε εδώ πέρα. Ναι ρε! Πώς σου φάνηκε τώρα. Στο Fizz μιλήσα εδώ μεταξύ. Πάμε, πουσάρετε! Ναι, πουσάρουμε. Πρέπει να πουσάρουμε όπως ακριβώς το είπες. Ένα hit όλα τα minion. Θες να δεις το δικό μου hit. Πού πήγε. Λέω. Καλά, είστε εσύ με ένα hit. Εγώ να μείνω πίσω με ένα hit. Ρε! Βάρα! Πού πάτε, θα πεθάνω! Τι στο κάνω. Ρε, μπείτε κάποιος. Σοβαρά θέλετε να μπω εγώ. Κοιτάξτε με λίγο. Είπαμε ένα hit, αλλά είμαι πολύ ευαίσθητος. Lol. Όντως είμαι κάπως ευαίσθητος. Άρα τα κάστα είναι πιο ευαίσθητα από σένα. What? Βάρα! Τι στο δια. Ελπίζω να πάρετε το tower και το inhibitor και το άλλο inhibitor και μετά μπορείτε να ελευθερωθείτε. Εντάξει, θα πεθάνεις. Μπορεί και όχι. Ναι! Η κάρμα τον πήρε. Εντάξει, δεν με νοιάζει, εμένα μοιάζει που είμαι ζωντανός. Να ήμουν και εγώ. Τι έκανε. Λολ, κοίτα πόση ζωή και damage κάνει ο Olaf. Και τι item έχει πάρει. Δεν απλά σου έρχεται να πας και να πεθάνεις.
Καλά, εγώ με 3-4 χιτάκια θα έχω πάρει αυτό το μεγάλο, αυτό δηλαδή. Θα το είχα πάρει με 2-3-4 χιτάκια. Ρε βλάκα στο μη... Στο mid-bot. Mid-bot. Ναι, είναι mid-bot αν το mid-top. Mid-top είναι, βασικά όχι bot-top είναι, bot-top. Κάτσε να πάρω την ωραία μου μπότα. Τι να κάτσει ρε! Πήγαινε σε την άλλη. Σοβαρά, δεν μπορείς να τα καταφέρεις μόνος σου. Μας τα κατέστρεψαν όλο. Την κάτσαμε. Κάθομαι τέτοια άμυνα. Κάτσε. Εγώ που κάνω τον damage. Βασικά όχι, άστο καλύτερα. Πάνε εσύ bot, γιατί εγώ δεν τον παίρνω τόσο εύκολα τον. Εγώ κάθομαι άμυνα, δεν παίρνω τόσο εύκολα τον Fizz. Πάνε εσύ. Να πάω στην αποσαρκή. Βασικά εγώ πάω να πουσάρω. Αλλά είμαι εγώ υπεύθυνος για την άμυνα. Βασικά, εσύ να είσαι, Μίλτο, εδώ πέρα να μένεις, ξέρω, κάπου εκεί. Ναι, εκεί θα μένω και θα βαράω αυτά τα minion. Βασικά όχι με 3-4. Αρκετά, αλλά το κάνω καλό damage. Και κάπως έτσι παίρνω kill. Lol. Πρέπει να πάρω damage. Και να αφήσω αυτό. GG. Όχ. Κακό. Βλάκα, η Jinx είναι άχρηστη. Και τώρα θα κάνω 10 χρόνια να ξαναβγώ. Την κάτω. Πήγε όλοι B. Την κάτσαμε. Την κατσαρίδα. Κατσαρίδα. Για ποιο λόγο να το πεις αυτό? Μήπως περάσει πιο γρήγορα χρόνος, αλλά δεν κάθεται. Φυσικά κάθεται, γι' αυτό δεν περνάει. Free kill! What the? GG, καλά παίξαμε ό,τι παίξαμε. Εντάξει, πάλι καλά είναι κάρμα. Ποια κάρμα ρε, θα πεθάνει σε 2 χρόνια. Σε 2 χρόνια. Ήθελα να πω σε ένα ρεπό. Κουάντρα θα πάρει, κοίτα. Α, όχι. Κουάτρα. Τι κουάτρα ρε, τι πάει και... Χάσαμε, GG. GG. Report Jinx. Rapport. Good. Oh, tamino. Φουέρε πούστη. Κάνε report τη Jinx. Θα την κάνω. Καληνύχτα σε όλους σας. Μπορείς και να πεις.